Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 1v1. Έχουμε αντίπαλο Tryndamere. Δεν το παίρνω αυτό. Παιδιά, θέλω να ζητήσω ένα συγγνώμη που είχα πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Συγγνώμη, αλλά δεν είχα καλό ίντερνετ. Συγγνώμη. Πάμε. Θα ψηφίσουμε. Πάμε. Πού είναι ο Tryndamere? Ω, δεν πειράζει και γαμώτο! Ω, γαμώτος. Ξέχασα να πάρω item. Όχι ρε γαμώτο, όχι. Μήνες has spawn, αλλά δεν πήρα. Μακάρι. Δεν μπορώ γαμώτο, δεν μπορώ. Αν με πάρει παιδιά first blood, δεν θα με πάρει first blood, αλλά τέλος πάντων. Δεν πήρα item. Γιατί δεν πήρα item, γιατί δεν πήρα item. Πάμε παιδιά. Εντάξει, δεν σημαίνει. Άλλος πρέπει να είναι FK. Οπότε δεν είναι γεφτά. Τι έκοψε, τι έχει βάλει, τι έκοψε, κόβει, έκοψες, εντάξει, να μην κοροδευόμαστε τώρα. Είναι πως δεν έχω πάρει κι item, έτσι. Εντάξει παιδιά, συγγνώμη για το πρώτο αίμα που με πήρε ο Tryndamere. Αυτό δεν θα γίνει άλλο. Ήρθε η ώρα του. Έκοψε πάρα πολύ όμως πλάκα. Αρκετό δάμα το έκοψε όλες. Ήρθε να αναψοφήσει Tryndamere. Δεν σε φέρνει άλλο. Πώς ωραία. Είμαστε ήδη 5 level. Θα τον ασκήσουμε πιστεύω. Α, η Μπενίλ. Όπα. Τι. Εντάξει το. Είναι Tryndamere. Και είναι μια άνετα παιδιά. Κανονικά για πλάκα. Για πλάκα. Δεν γίνεται. Ο Renekton το 90 και Tryndamere. Για πλάκα να μην μπορώ να δω τώρα. Εντάξει μας πούμε. Για πλάκα. Πάμε να όπα. Δεν φάγε. Το περίμενα. Εντάξει. Πώς δεν το περίμενα. Ολόκληρος Tryndamere για να με φάει. Ξέρω. Παιδιά, εντάξει. Συγγνώμη για το fail. Θα το γυρίσω μια μισή λεπτά. Έκανε ένα buff εκεί πέρα από η δικιά μου buff. Δεν θα το ξανακάνω fail. Όχι, τι. Ήρθε η ώρα να πεθάνω. Τι είναι? Όχι, με περνάει και λέγω έτσι. Δεν μπορώ να πω πού. Αλλά και εγώ κόβω. Δεν είναι μόνος που κόβω. Τι.
Να μην λέμε ψέματα, κανονικά τον εσκίζω τον κρυδάμερο, αλλά είχε βγάλει έτοιμο, εγώ δεν έχω βγάλει. Α, ούλτι. Εντάξει. Οκ. Εδώ, έλα! Έλα! Μπράβο, good job. Εντάξει, τώρα με έφαγε λεπτάρι. Τέλος πάντων, να βγάλουμε τα item μας. Όχι, εδώ πέρα. Βάλουμε... ξέρω εγώ. Ας βγάλουμε ένα τέτοιο. Δεν πειράζει. Πώς έχει. 3-2, εντάξει, εντάξει. Εντάξει, τώρα σας είπα, θα τον νικήσουμε. Από το τάρετ μας πήρε. Στο φέιλαρα. Παιδιά, δεν θέλω να με κράξετε για πιθανόν μαλακίες που έκανα κατά λάθος. Το τονίζω αυτό, κατά λάθος. Συγγνώμη, που δεν θα το κάνω. Πάμε να ψήσουμε πάνω. Πάμε να τον εσκίσουμε. Και δεν θέλω. Έχει λίγο πλάκα, παιδιά, έχει λίγο πλάκα να... Αυτός πρέπει να βάλει πρώτο item τέτοιο. Θα βάλει σίγουρα... Σίγουρα είναι 100% που θα βάλει πρώτο item. Δεν φαίνεται έτσι. Μην μου ξαναπείς ο δώσου. Νόμιζα ότι είχε ούλτι. Καλά, δεν μου γλιτώνει τώρα, βέβαια. Όχι, ούλτι. Γιατί... Έλα τώρα. Έλα. Μία με πήρες, δύο με πήρες. Εντάξει. Πάμε να πάρουμε το. Τώρα είμαστε 3-3 ισοπαλία στο σκορ. Εντάξει, καθαρούτσες. Πάμε παιδιά, πάμε. Πιστεύω πως μπορώ να τον σκοτώσω. I believe, που λέμε. Τέσσερα τρία παιδιά τώρα. Μ' αρέσει ο Renekton, τα πλάκα είναι τρίτη φορά που παίζει ο Renekton. Αλλά είναι τέλειος. Μ' αρέσει αυτός, δεν ξέρω τι το βάλω. Μ' αρέσει αρκετά. Τέλος πάντων. Πήραμε και αυτό το πάρε. Πιστεύω πως είναι φάει ακόμα. Εγώ μόνο το χέρι θέλω. Εντάξει, είναι καλός ο άλλος. Πιστεύω πως ξέρει να το. Δεν λέω ότι είναι μιλάς. Όχι, δεν είναι. Νομίζω δεν ήταν πέτυχα. Μπορεί να μην ήταν πέτυχα. Γιατί δεν βαράγα το... μισό που περάσω. Έλα. Έχουμε 5-3.
Δεν θέλω έξω, κάνω έξω. Ω, παιδιά, ήθελα να κάνω κάτι που ήθελα πάντα να κάνω. Πάντα μου άρεσε να το κάνω αυτό που πάω εδώ. Βαράνε δύο πλήρες, αυτό είναι. Αυτό είναι πολύ καλά, πάντα θα το κάνω. Λοιπόν, πάμε. Ναι. Πάμε. Όχι, γιατί ήθελα... Ω, δεν μου φτάνουν τα λεφτά. Όχι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, παιδιά. Δεν πειράζει. Νόμιζα πως μου φτάνουν τα λεφτά. Αλλά δεν τα χάνω. Δεν τα χάνω. Δεν πειράζει. Πάμε να πάμε αυτό. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Πάμε να μου φτάνουν τα λεφτά. Πάμε. Τι σημαίνει. Τόσο όλους να γίνει αυτό. Καλή φήμη. Το περίμενα. Τόσο θέλω να βάζει ή static ή Phantom Dancer. Ένα παιδιά. Πάμε να τον πάμε λίγο. Πιστεύω. Όμως που μπορώ. Αλλή. Όμως που μπορώ. Φοβάσαι. Φοβάται. Όλα τώρα να σε λένε. Θα πετάω δύο τελική του έτσι. Σε λένε σε λένε. Όπα. Δεν το περίμενα αυτό με τίποτα. Εντάξει, αφού μας προσήκε η φίλη μαζί στο κύριο. Με τίποτα μας είπαμε, ισότιμο άτομο της κοινωνίας. Δεν σχολιάζει ποτέ. Είμαι καλό παιδί εγώ. Είμαι πολύ καλό παιδί. Και πιστεύω πως τον έχουμε. Εμπειρία. Πάμε πια. Πάμε να τον ασκήσουμε. Εντάξει, υπερβάλλω λίγο το τέλος. Έλα. Α, τώρα είναι full. Πάμε. Ωραία είναι. Είμαι 97 γιατί... Κόλλη τώρα, κόλλει αρκετά τώρα. Βάση, δεν ξέρω. Για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω τι ήταν η πάση του. Εντάξει, να φάγαμε. Δεν θέλω, βασικά, ξέρω. Γιατί μου αρέσει, ξέρω. Ναι, τέλος πάντων δεν τον περιμένω. Τι να φω πάω. Ωχ. Όπα. Έτσι καουντάρουμε, παιδιά. Τέλος πάντων έχω πάλι ώρα να το ψηφίσω. Να βγάλω αυτό που ήθελα, το ήθελα αυτό που να το πάρω, ήθελα να το πάρω. Με πήρε. Ωχ, με σκότωσε, πρέπει να κάτσει λίγο παραπάνω. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε. Λοιπόν, θέλω να πουλήσω ένα τώρα. Σκοτώ, να βγάλω αυτό, θα το πουλήσω γιατί... Θέλω να κάνω τρέλες, παιδιά. Εντάξει, πλάκα κάνω... Δεν θέλω κακά σχόλια. Με παιδιά πάμε. Αλλά σώστε ρε, δεν θέλω να σκοτώσω άλλη μια φορά. Όπα, θα ψοφίσει από τα Minion. Α, ψόφισε από τα Minion. Τελικά στα δεξιά του έβαλε, το περίμενα. GG guys, θα αρχίσουμε. GG. Minions.
Βαρύνει. Προλαβαίνω πλάκα. Προλαβαίνω. Εντάξει. GG guys. Νίκη Μαρένικα. Like, subscribe γιατί με βοηθάει. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.